Κρατάω στα χέρια μου το νέο iPhone 7 Plus. Είναι η έκδοση των 128 GB σε χρυσό χρώμα. Εξωτερικά οι διαφορές δεν είναι τόσες πολλές σε σχέση με το προηγούμενο μοντέλο. Αν εξαιρέσουμε δηλαδή τη διπλή κάμερα, την έλλειψη της υποδοχής των ακουστικών και τη διαφοροποίηση λίγο που έχει το πίσω μέρος με τις γραμμές της κεραίας, δεν έχει κάποιες διαφορές. Όσο αφορά τώρα το λειτουργικό κομμάτι, μπορώ να πω ότι με έχει ενθουσιάσει η συσκευή, μιας και αρχικά είναι πάρα πολύ γρήγορη σε σχέση με το προηγούμενο μοντέλο. Η νέα τεχνολογία που έχει το Home Button είναι κάτι πάρα πολύ εξυπηρετικό για το χρήστη, μιας και την προσαρμόζει ακριβώς όπως θέλει. Η διαχείριση μπαταρίας, στην οποία βέβαια ευθύνεται και το iOS 10, είναι κάτι το αξιοσημείωτο. Από εκεί πέρα μετά, σίγουρα οι φωτογραφίες βέβαια με τις οποίες δεν έχω ασχοληθεί τόσο πολύ, είναι και αυτό κάτι θετικό. Και από όσο έχω διαβάσει θα μπουν και αρκετά νέα χαρακτηριστικά με τον καιρό στα επόμενα update. Από εκεί πέρα μετά κάτι άλλο δεν έχω να προσθέσω. Σίγουρα μια συσκευή η οποία αξίζει κάποιος να την αγοράσει, μιας και θα βρει πραγματικά ουσιαστικές διαφορές σε σχέση με το 6S Plus. Συνοψίζοντας αυτό που είπα και πριν, οι διαφορές είναι η ταχύτητα, είναι η διαχείριση μπαταρίας, είναι η νέα κάμερα, είναι το Home Button και πιστεύω ότι θα παίξει πάρα πολύ και το 3D Touch, μιας και όλη η φιλοσοφία του iOS 10 έχει βασιστεί εκεί πάνω.